Καλώς ήρθατε στο γραφείο μας. Είμαι ο Γιώργος Τσολάκης. Το γραφείο μας ιδρύθηκε το 2010 από εμένα. Το 2011 ήρθε στην ομάδα μας η Ελένη Λάγκαρη, η οποία από τότε αποτελεί βασικό κορμό της ομάδας μας και συνεργαζόμαστε στενά εδώ και 11 χρόνια. Το γραφείο μας βρίσκεται στη Βασιλής Σοφίας 4, σε ένα πολύ ωραίο νεοκλασικό κτίριο του 1893 με αρχιτέκτονα τον Τσίλερ. Είναι ένα ιστορικό κτίριο το οποίο εκτός από τον Τσίλερ στέγαζε τα γραφεία του Άρη Κωνσταντινίδη στο χώρο ακριβώς κάτω από εμάς. Και εδώ δίπλα μας, στον ακάλυπτο χώρο, σαν στο τελευταίο κενό της Βασιλής Σοφίας, ήταν το εργαστήριο της Ναταλίας Σμελά, όπου θα δείτε εδώ απ' έξω πολλά ημιτελή αγάλματα και εκμαγεία για συνθέσεις. Το γραφείο μας αναπτύσσεται σε 2 επίπεδα και έχει χώρους πάνω εργασίας και κάτω βοηθητικούς. Και αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου 30 αρχιτέκτονες, συν το υποστηρικτικό προσωπικό γραμματείας, λογιστηρίου και προμηθειών. Το γραφείο μας ασχολείται με έργα τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Έχουμε έργα σχεδόν σε όλη την ελληνική επικράτεια, στα νησιά, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στην Ζάκυνθο, στην Κεφαλονιά, στην Μήλο, στην Πάρο, στην Αντίπαρο, στην Άξο, στη Ρόδο, στην Κρήτη, δεν ξέρω αν ξεχνάω πουθενά. Και είναι όλων των ειδών, έχουμε όλων των ειδών τα έργα. Έργα που ξεκινάνε από μία κατοικία ή ακόμα και την ανακαίνιση μιας κατοικίας, μέχρι μεγάλα έργα, μεγάλης κλίμακας, ένα μουσείο, ένα κτίριο για το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, μεγάλα κτίρια γραφείων, ξενοδοχεία. Οπότε έχουμε διαφορετικής κλίμακας κτίρια, διαφορετικής κλίμακας σχεδιασμούς σε όλα τα επίπεδα. Κερδίσαμε ένα πολύ μεγάλο διαγωνισμό στην Κάνα, όπου ασχοληθήκαμε για περίπου 1,5-2 χρόνια με κάποια έργα στην περιοχή εκεί. Και βεβαίως έχουμε έργα στην Κύπρο και ένα μικρό έργο στην Τουρκία. Η πηγή έμπνευσης, λοιπόν, μπορεί να είναι από την καθημερινότητα ενός χρήστη, μπορεί να είναι από ένα δέντρο το οποίο είδε σε ένα οικόπεδο, μπορεί να είναι μία πέτρα, μπορεί να είναι ο ήλιος που ανατέλει το πρωί στον χώρο στον οποίο θες να σχεδιάσεις, μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Οπότε, αυτό το οποίο εμείς καλούμαστε να κάνουμε είναι να συνδέσουμε όλα αυτά με μία δομή, η οποία θα μας επιτρέψει να επανερμηνεύσουμε αυτές τις πνεύσεις μας. Η προσέγγιση του γραφείου είναι μεταβαλλόμενη. Και είναι μεταβαλλόμενη γιατί στην πραγματικότητα προσπαθεί να ερμηνεύσει αυτή την πραγματικότητα, όπως είπα πιο πριν, που πιστεύουμε ότι διαρκώς μεταβάλλεται. Δηλαδή, τι προσπαθούμε να κάνουμε? Προσπαθούμε να παραμετροποιήσουμε τα γεγονότα, προσπαθούμε να παραμετροποιήσουμε το περιβάλλον, να παραμετροποιήσουμε τις ανάγκες του χρήστη και αυτές τις παραμέτρους να τις χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε να δούμε πώς επιδρούν πάνω στο αρχιτεκτονικό αντικείμενο. Ένα κτίριο, λοιπόν, στον σχεδιασμό του, επηρεάζεται από αυτές τις παραμέτρους, οι οποίες μπορεί να είναι ετερόκλητες μεταξύ τους και οι παραλλαγές οι οποίες προκύπτουν μας δίνουν το τελικό αρχιτεκτονικό αποτέλεσμα. Αυτή είναι η διαδικασία την οποία ακολουθούμε, έτσι ώστε να φτάνουμε σε μια ενιαία μορφική οντότητα, σε μια ενιαία μορφική ερμηνεία της δομής της οποίας θέλουμε να δώσουμε στο αρχιτεκτονικό μας έργο. Η πιο σημαντική σχεδιαστική αρχή που ακολουθούμε είναι ο ολιστικός σχεδιασμός και αντιμετώπιση του έργου. Δεν θέλουμε να σχεδιάσουμε μία κάτωψη, μία όψη και μία τομή. Θέλουμε να σχεδιάσουμε ένα κτίριο το οποίο σε όλες τις εκφάνσεις, σε όλες τις χωρικές του ποιότητες να διέπεται από τους ίδιους κανόνες, από κοινούς κανόνες μορφικής αναφοράς ή οποιαδήποτε άλλη αναφοράς είναι, το οποίο αυτό να δώσει μια ολότητα και να δημιουργήσει εύληπτα αντικείμενα τα οποία όταν τα βλέπεις να ξέρεις ότι αυτό έχει μια ταυτότητα πολύ συγκεκριμένη.
το οποίο ξέρω σίγουρα ότι έχουν σχεδόν όλα μας τα έργα, έχουν ένα ξεκάθαρο διάγραμμα συνθετικής δομής, το οποίο διατρέχει όλη την αρχιτεκτονική ιδέα. Δηλαδή, τα κτίρια μας, παρόλο που μπορεί να φαίνονται ετερόκλητα μεταξύ τους ή πολύ διαφορετικά μεταξύ τους σε επίπεδο αρχιτεκτονικής μορφής, έχουν πολύ ξεκάθαρη και πολλές φορές παρόμοια συνθετική δομή, συνθετική υποδομή θα το έλεγα. Αυτή λοιπόν νομίζω ότι είναι η αρχιτεκτονική μας. Είναι μια αρχιτεκτονική λοιπόν η οποία στην πραγματικότητα προσπαθεί να ερμηνεύσει το διάγραμμα δημιουργίας ενός κτηρίου. Η διαδικασία για το κάθε ένα έργο εξαρτάται από το είδος του έργου. Υπάρχουν έργα στο γραφείο λοιπόν, τα οποία είναι μικρά έργα, στα οποία ύστερα από ένα brainstorming μεταξύ του αρχιτέκτονα ο οποίος θα ασχοληθεί με το έργο, προχωράει στη διαδικασία σχεδιασμού. Υπάρχουν όμως έργα, τα οποία είναι συνήθως μεγάλα, τα οποία απαιτούν επανειλημμένες συναντήσεις για να καταλάβουμε τι θέλουμε να σχεδιάσουμε σε αυτό το έργο. Υπάρχουν λοιπόν συναντήσεις διαδοχικές, όπου ο καθένας ελεύθερα αναπτύσσει τη σκέψη του για το έργο, αναπτύσσει την λογική που πιστεύει ότι πρέπει να ακολουθήσουμε και σιγά σιγά από κοινού μορφοποιείται το έργο. Από εκεί και πέρα μετά προχωράει σε ένα δεύτερο επίπεδο σχεδιασμού, το οποίο είναι η παρουσίαση για τον πελάτη στον οποίο θα έχουμε ή στον διαγωνισμό στον οποίο θα συμμετάσχουμε ή οποιαδήποτε φάση έχουμε. Και από εκεί και πέρα μετά προχωράει στο επίπεδο της οριστικής μελέτης, του σχεδιασμού, όπου έρχεται μια άλλη ομάδα αρχιτεκτόνων, οι οποίοι έχουν πολύ σημαντική γνώση αφενός της νομοθεσίας και αφετέρου των τεχνικών σχεδιασμού και αρχίζει σιγά σιγά να φτιάχνει το έργο έτοιμο να προχωρήσει στο επόμενο στάδιο της οριστικής μελέτης. Τέλος, έρχεται μια τρίτη ομάδα αρχιτεκτόνων, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τις μελέτες εφαρμογής, οι οποίοι παίρνουν τα προηγούμενα δεδομένα και προχωράνε στην κατασκευαστική με την κατασκευαστική λογική του έργου, όπου αναλύουν το κάθε υλικό και την κάθε κατασκευή. Στην πορεία αυτής του έργου ακολουθείται πάντοτε από έναν υπεύθυνο του κάθε ενός έργου, το οποίος διατηρεί, η δουλειά του είναι να διατηρεί την ταυτότητα του έργου αναλύωτη, έτσι ώστε τόσο οι αλλοιώσεις οι οποίες θα έρθουν από την οριστική μελέτη, από την πολεοδομία βασικά, τόσο και οι αλλαγές οι οποίες επισέλθουν από την κατασκευασιμότητα του έργου, να μην επηρεάσουν την αρχική ιδέα του έργου. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία που ακολουθεί ένα έργο. Στο ενδιάμεσο αυτό υπάρχουν παρουσιάσεις, υπάρχουν μοντέλα, υπάρχουν BIM σχεδιασμοί, υπάρχουν βίντεο, μακέτες σαν αυτήν εδώ πέρα, οπότε το κάθε ένα έργο ανάλογα με την περίπτωση και ανάλογα με τον χρήστη έχει τη δικιά του πορεία. Δεν ξέρω αν θα ξεχώριζε κάποιο στάδιο. Το κάθε ένα από αυτά τα στάδια έχει μια γοητεία. Τώρα δεν ξέρω πώς η γοητεία έχει μια πολεοδομική ανάλυση, αλλά παρόλα αυτά η επιτυχία του να βγάλεις μια δύσκολη άδεια είναι σημαντική. Ναι, εντάξει, είναι εγωιτευτικό το να σκέφτεσαι μια μεγάλη ιδέα, είναι εγωιτευτικό το να βλέπεις να σχεδιάζεις με το μολύβι σου πάνω σε ένα λευκό χαρτί, αλλά δεν είναι η ουσία. Χρειάζεσαι πολύ περισσότερα πράγματα από αυτό, έτσι ώστε το έργο να φτάσει στο να κατασκευαστεί. Γιατί τελικά αυτό το οποίο είναι ο απότερος σκοπός δεν είναι να σχεδιάσουμε ή να φτιάξουμε ένα render, είναι να κατασκευάσουμε ένα σωστό κτίριο, το οποίο να εκτιμάται από τον χρήστη στον οποίο θα ζήσει μέσα καθημερινά. Οπότε, ναι, η αγαπημένη μου περίοδος ενός έργου μπορεί να είναι η πολύ αρχική, αλλά ταυτόχρονα είναι πολύ αγαπημένη και η φάση υλοποίησης του έργου με την επίβλεψή του. Το μεγάλο πρόβλημα που έχει
ένας άνθρωπος σαν εμένα σε ένα τέτοιο γραφείο είναι να μπορεί να διαχειριστεί τις χαρές και τις λύπες μέσα στη διάρκεια της ημέρας. Οπότε υπάρχουν στιγμές όπου κερδίζεις κάτι και λες «Wow», και μετά από 5 λεπτά μπορεί να συμβεί κάτι άλλο που να είναι καταστροφικό και να λες «Ωχ, τι θα κάνω τώρα». Αυτό λοιπόν θα πρέπει να το διαχειριστείς με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να μην επηρεάσει τη δουλειά σου και ταυτόχρονα να σου επιτρέψει να μπορείς να κάνεις ταυτόχρονα τα πράγματα τα οποία έχεις να κάνεις. Οπότε η καθημερινότητά μας είναι δύσκολη. Το γραφείο μας είναι απλό. Έχουμε τη γραμματεία μας, την οποία είναι στην είσοδο. Το γραφείο μου εδώ, όπως θα δείτε, δεν είναι ένα τυπικό γραφείο στο οποίο θα καθόμαστε αντικριστά. Είναι ένα γραφείο το οποίο είναι στρογγυλό. Και αυτό είναι ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφερόμαστε τόσο στο εσωτερικό του γραφείου, όσο και με τους πελάτες μας. Δεν καλούμαστε εδώ πέρα να σας πούμε τι πρέπει να κάνετε. Δεν καλούμαστε εδώ πέρα να σας πούμε ότι αυτό είναι το σωστό. Αυτό το οποίο θέλουμε μαζί είναι σε ένα στρογγυλό τραπέζι να καθίσουμε ο καθένας δίπλα στον άλλον και να συνεισφέρουμε στο αρχιτεκτονικό έργο, στην αρχιτεκτονική ιδέα. Αυτή λοιπόν είναι η πιο σημαντική λογική του γραφείου μας, ότι και ιδιαίτερα στη σχέση μας με τους πελάτες. Δεν έρχομαστε να τους πούμε αυτό το οποίο εμείς θέλουν να κάνουν, έρχομαστε να καταλάβουμε τι θέλουν να κάνουν και εμείς αυτό να το αποτυπώσουμε αρχιτεκτονικά μέσα από τους δικούς μας όμως κανόνες. Έχουμε 2 μεγάλες αίθουσες σχεδιαστηρίου, ας πούμε, με τους αρχιτέκτονες που δουλεύουν, και από κάτω έχουμε άλλη μία αίθουσα για αρχιτέκτονες, ένα meeting μεγάλο μαζί με όλο το χώρο και τα υλικά, έναν χώρο παρουσιάσεων και βέβαια στην κουζίνα μας, τον χώρο που τρώμε και τα βοηθητικά του γραφείου. Είμαστε λίγο στριμωγμένοι, αλλά είναι ψηλοτάβανο και αντέχουμε. Δουλεύουμε το ξενοδοχείο του Εσπέρια στην Οδό Σταδίου. Δουλεύουμε ένα κτίριο γραφείων στη Λεωφόρο Συγκρού. Δουλεύουμε ένα ξενοδοχείο στην Τσιμισκή στη Θεσσαλονίκη. Δουλεύουμε ένα ξενοδοχείο στη Μήλο, το White Coast. Ένα ξενοδοχείο στη Ρόδο. 3 μεγάλα σπίτια στην Αντίπαρο. Ένα συγκρότημα κατοικιών στην Άξο και ένα ακόμα στην Πάρο. Δουλεύουμε ένα ξενοδοχείο στην Κεφαλονιά. Δουλεύουμε ένα κτίριο γραφείο, αρκετά μάλλον κτίρια γραφείων στην Αθήνα, τουλάχιστον 3-4 ακόμα. Δουλεύουμε 5-6 σπίτια στην Αθήνα, στα νότια και στα βόρεια προάστια. Δουλεύουμε ένα μουσείο. Δουλεύουμε μια βιβλιοθήκη για ένα ίδρυμα. Δουλεύουμε ένα άλλο κτίριο για αθλητικών εγκαταστάσεων και σχολείο για ένα άλλο ίδρυμα. Οπότε πολλά και ετερόκλητα είναι η απάντηση λοιπόν. Και εμείς καλούμαστε λοιπόν μέσα σε αυτά τα τελώς διαφορετικά μεταξύ τους κτίρια να τα ενοποιήσουμε και να τα αναπτύξουμε και να τα σχεδιάσουμε με τον ίδιο τρόπο. Είτε αυτό είναι μελέτη, είτε αυτό είναι επίβλεψη. Έργο δεν ξέρω να σας πω ποιο αποτέλεσε ορόσημο. Θα σας πω ότι την πρώτη μας δουλειά. Η πρώτη δουλειά του γραφείου ήταν η αυλόπορτα σε έναν μαντρότυχο, σε ένα στεγνοκαθαριστήριο στο Νέο Ηράκλειο. Αυτή ήταν η πρώτη δουλειά του γραφείου. Από εκεί και πέρα, ναι, ορόσημο στο γραφείο μας ήταν το πρώτο μας μεγάλο πρώτο βραβείο σε έναν αρχιτεκτονικό διαγωνισμό στην Λευκοσία για την Κεντρική Συνεργατική Τράπεζα. Ένα κτίριο πολύ μεγάλο για το 2012 και το 2013, δεν θυμάμαι. Μετά από εκεί ένα δεύτερο ορόσημο ήταν ένα μεγάλο ξενοδοχείο που κάναμε στην Κεφαλονιά, όπου εκεί μάθαμε σιγά σιγά και όλη την κατασκευή. Και ορόσημο θα έλεγα ότι ήταν και η επιτυχία μας στην Γκάνα, γιατί ήταν ένας τεράστιος αρχιτεκτονικός διαγωνισμός με διεθνή γραφεία, μεγάλα γραφεία, όπου είχε πάρα πολύ πλάκα, γιατί αφού έγινε η παρουσίαση και κερδίσαμε, μου έβγαλε ένα παρατσούκλι. The lonely architect with the poor English, ο οποίος κέρδισε το βραβείο. Οπότε, ναι, και για μένα ήταν ορόσημο και το γεγονός ότι ήρθαν σε αυτά τα γραφεία, γιατί
Για πρώτη φορά όλο το δυναμικό του γραφείου ήταν σε έναν ενιαίο χώρο και νομίζω ότι αυτό επιτάχυνε ουσιαστικά τη σκέψη μας και μας δημιούργησε μια κρίσιμη μάζα πολύ σημαντική, η οποία τα τελευταία 3 χρόνια μπορεί να δημιουργήσει αυτά τα οποία κάνουμε. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί πριν από περίπου 4 χρόνια πήγα σε ένα κτίριο το οποίο το μελετούσα πολύ καιρό από τα βιβλία και δεν μου άρεσε καθόλου. Παρόλο που ήταν από κάποιους αγαπημένους μου αρχιτέκτονες, τους UN Studio, είναι για το Mercedes Museum στη Στουτγκάρδη, οπότε το έβλεπα στα βιβλία και το μελετούσα, μου φαίνονταν σαν μια άμορφη μάζα κτηριακού όγκου. Όταν πήγα στο έργο, όχι απλώς εντυπωσιάστηκα, θεώρησα ότι ήταν το πιο όμορφο πράγμα το οποίο έχω δει στη ζωή μου. Ο τρόπος με τον οποίο κινείσαι μέσα στον χώρο, ο τρόπος με τον οποίο περνάς από εκθεσιακό χώρο σε εκθεσιακό χώρο, μέσα από στις αλλεπάλληλες ράμπες, οι οποίες η κάθε μία βρίσκει την άλλη με έναν τρόπο εντελώς μαγικό, είναι συγκλονιστικό. Και τελικά καταλαβαίνω ότι μερικά κτίρια μπορείς να τα δεις μόνο όταν τα περπατήσεις, μόνο όταν τα νιώσεις, μόνο όταν τα μυρίσεις, μόνο όταν περιηγηθείς μέσα τους. Έχουν τόσα κρυμμένα μυστικά τα κτίρια, τα οποία αποκαλύπτονται μόνο όταν τα επισκεφθείς. Οπότε η συμβουλή μου είναι λοιπόν προς οποιονδήποτε θέλει να πάει και να επισκέπτεται τα κτίρια και όχι απλώς να τα μελετάμε μέσα από τα βιβλία μας. Συμβουλή προς ένα νέο αρχιτέκτονα. Υπομονή είναι πολύ σημαντική αρετή την οποία πρέπει να έχουμε, αλλά πάνω απ' όλα είναι προσαρμοστικότητα. Οι νέοι αρχιτέκτονες και οι πιο μεγάλοι πλέον αρχιτέκτονες ηλικιακά σαν εμάς, αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι διαρκώς να προσαρμοζόμαστε στην διαρκώς μεταβαλλόμενη πραγματικότητα. Όπως σας είπα στην αρχή, πριν από μια πενταετία ήμασταν μέσα σε μια κρίση, ήρθε μια ανάπτυξη, μετά ήρθε ο κορονοϊός, τώρα ξανά έρχεται μια απελευθέρωση, μια ανάπτυξη. Αυτό γίνεται πάντοτε με διαφορετικούς όρους. Ο αρχιτέκτονας πρέπει να προσαρμόζει σε αυτούς τους όρους κάθε φορά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η μεγαλύτερη αρετή λοιπόν την οποία πρέπει να έχει ο αρχιτέκτονας είναι να είναι ευέλικτος, να προσαρμόζεται και να διαβάζει την πραγματικότητα. Γιατί αν δεν διαβάζει την πραγματικότητα, δεν μπορεί να την ερμηνεύσει, και αν δεν μπορεί να την ερμηνεύσει, δεν μπορεί να την παραμετροποιήσει, και αν δεν μπορεί να την παραμετροποιήσει, δεν μπορεί να επηρεάσει την αρχιτεκτονική του ταυτότητα. Άρα λοιπόν πρέπει να διαβάζουμε την πραγματικότητα, να προσαρμοζόμαστε σε αυτή και να σχεδιάζουμε για αυτή. Και όχι για έναν υπερβατικό σκοπό, ο οποίος μπορεί να βρίσκεται μόνο μες στο κεφάλι μας.